Καλώς όρισες πίσω στο κανάλι Νίκος XP Plus, τον OG των καναλιών, στα κανάλια χρωμάτων και δόμησης του YouTube. Δεν γνωρίζω αν είναι πάρα πολλά εκεί έξω, η αλήθεια είναι, αλλά αυτό που ξέρω σίγουρα είναι ότι εμείς είμαστε καλύτεροι. Εύχομαι λοιπόν το νέο έτος να σε έχει βρει πάρα πολύ καλά. Ξεκινάμε μια νέα δυναμική σεζόν, έχουμε διάφορα project μπροστά μας και προφανώς πρέπει να ολοκληρώσουμε και ό,τι έχουμε αφήσει στη μέση. Έχουμε ξεκινήσει λοιπόν να σας παρουσιάζουμε από πέρυσι τη Flugger, τη σκανδιναβική εταιρεία που θέλει να κάνει μια πολύ ισχυρή είσοδο στον χώρο των χρωμάτων στην Ελλάδα και γι' αυτό είμαστε εδώ για να σας τη συστήσουμε όσο το δυνατόν γίνεται καλύτερα. Ποιο είναι όμως το θέμα του σημερινού βίντεο, το οποίο επιβάλλεται να δεις, είτε θέλεις να ασχοληθείς με τη Flugger είτε όχι. Γιατί πολύ απλά θα μάθεις εάν το χρώμα που επέλεξες τελευταία φορά για να βάψεις τον εξωτερικό σου τοίχο ή αν αυτό που σκέφτεσαι να επιλέξεις για να βάψεις τον τοίχο σου στο εγγύς μέλλον είναι η καλύτερη επιλογή ή μήπως δεν είναι. Και δεν αφορά την μπράντα. Δεν έχει δηλαδή καμία σημασία εάν το προϊόν που έχεις επιλέξει ανήκει στην εταιρεία Avitex, Vivechrome Craft, ό,τι τέλος πάντων σου αρέσει εσένα. Αλλά έχει να κάνει με την οικογένεια του υλικού που έχεις επιλέξει. Στην Ελλάδα λοιπόν έχουμε τρεις βασικούς τύπους ακριλικών χρωμάτων για να βάψουμε την εξωτερική μας τοιχοπία. Το πιο διαδεδομένο είναι το ακριλικό. Έχουμε κάνει και ένα πολύ καλό βίντεο για το τσιμεντόχρωμα, το βγάζω εδώ και να πας να το τσεκάρεις, όπου εκεί αναλύσαμε τι συμβαίνει με τα β' ποιότητας ακριλικά χρώματα και τα σχετικά, όμως τώρα έχουμε να κάνουμε με πολύ premium προϊόντα που θα μας εγγυηθούν την καλύτερη δυνατή προστασία της εξωτερικής μας τοιχοποίησης. Πριν λοιπόν προχωρήσουμε σε οτιδήποτε άλλο, πάμε να δούμε ένα-ένα τα προϊόντα με τα οποία επιλέγουμε όλοι μας να βάψουμε τους εξωτερικούς μας τοίχους. Στην Ελλάδα λοιπόν έχουμε τρεις βασικές κατηγορίες ακριλικών χρωμάτων, τις οποίες επιλέγουμε για να θωρακίσουμε την εξωτερική μας τοιχοπία. Πρώτη και καλύτερη λοιπόν, όπως είπα και πριν κάνω την παρένθεση, είναι το ακριλικό χρώμα. Το ακριλικό χρώμα είναι, μπορούμε να πούμε, το ξαδερφάκι του πλαστικού χρώματος. Είναι ένα χρώμα το οποίο βασίζεται στο πλαστικό χρώμα, έχει όμως ακριλικές ρητίνες και σου εξασφαλίζει μια πολύ δυνατή αντοχή ενάντια στις εξωτερικές καιρικές συνθήκες. Και πέρα από τη βροχή και το χιονιά, έχουμε να κάνουμε και με την ηλιοφάνεια, τις υψηλές και τις χαμηλές θερμοκρασίες που εναλλάσσονται μέσα στη μέρα. Το ακριλικό λοιπόν χρώμα είναι η παραδοσιακή και κλασική επιλογή την οποία η πλειοψηφία χρησιμοποιεί για να βάψει τους εξωτερικούς τοίχους του σπιτιού της. Από εκεί και πέρα όμως τι έχουμε. Έχουμε δύο επίπεδα ακριλικού τα οποία είναι πάνω από το ακριλικό. Ο πιο διαδεδομένος λοιπόν τύπος ακριλικού χρώματος είναι το μονοτικό και χρώμα, το ελαστομερές. Είναι το προϊόν το οποίο πουλάει σαν ζεστό ψωμάκι στην ελληνική χρωματοβιομηχανία. Και ο λόγος είναι πάρα πολύ απλός. Κάνει τα πάντα όλα. Ας βγάλουμε στην άκρη αυτούς που ακούνε 2 σε 1 και σου λέει έχει και αστάρι μέσα, γιατί όταν πρώτο ξεκινήσανε τα ελαστομερείς χρώματα και λέγαμε 2 σε 1, 3 σε 1 και ούτω καθεξής, πολλοί λέγανε έχει και μονοτικό, το μονοτικό μάλλον αστάρι γιατί κάποιοι λένε και αστάρι το μονοτικό και υπήρχε αυτή η σύγχυση. Όχι σε καμία περίπτωση. Το μονοτικό είναι ένα ακριλικό το οποίο κατά κάποιο τρόπο το έχουμε παντρέψει με το μονοτικό της ταράτσας. Παίρνουμε λοιπόν ένα προϊόν το οποίο είναι πιο λεπτόρευστο προφανώς από ένα μονοτικό ταράτσας, δηλαδή είναι κοντά στο ακριλικό, το οποίο με την ελαστικότητά του κλείνει τις τριχοειδές ρογμές, κάνει την επιφάνεια να φαίνεται πιο smooth και πιο όμορφη και πραγματικά αδιαβροχοποιεί την εξωτερική σου επιφάνεια. Ενώ η τελευταία σε προτιμήσεις επιλογή στην ελληνική αγορά είναι το σιλικονούχο. Το σιλικονούχο είναι το χρώμα που αν στο αναλύσω θα πεις «Μα γιατί δεν βάφουμε όλοι με σιλικονούχο?» Και θα σου εξηγήσω πάρα πολύ σύντομα το γιατί δεν βάφουμε όλοι με σιλικονούχο χρώμα. Το σιλικονούχο είναι ένα χρώμα το οποίο, εκμεταλλευόμενο τις ιδιότητες της σιλικόνης στη σύνθεσή του, δίνει την maximum διαπνοή στην τοιχοπία σου. Η εγκλωβισμένη δηλαδή υγρασία, η οποία μπορεί να έχει προέλθει από διάφορους παράγοντες, φεύγει από την επιφάνεια του τοίχου, δηλαδή μπορείς να φανταστείς τον τοίχο σου να δακρύζει, να αναπνέει και έτσι δεν εγκλωβίζεται εσωτερικά για να σου σκάσει ή να σου κάνει κάποιο φούσκωμα. Ωστόσο, πρέπει να σου πω ότι τα σιλικονούχα χρώματα, όταν πρώτο ήρθαν στην Ελλάδα, υποφέρανε πάρα πολύ. Ο λόγος
επειδή στην Ελλάδα έχουμε συνηθίσει η τιμολογιακή πολιτική των εταιριών να συνάδει με το πόσο είναι διατεθειμένος ο μάστορας να πληρώσει για ένα έργο, να οδηγεί τις εταιρείες στο να βγάλουν το σιλικονούχο χρώμα σε μια πολύ προσιτή τιμή για τα δεδομένα της ελληνικής αγοράς. Αυτή λοιπόν η συνθήκη έφερε τα σιλικονούχα χρώματα για πολλές δεκαετίες να έχουν φοβερά προβλήματα, με αποτέλεσμα ο κόσμος να πιστεύει ότι σιλικονούχο ίσον όχι, δεν είναι καλό, δεν είναι φερέγγιο. Και να σου πω και κάτι. Έχουν δίκιο. Όταν μου δίνεις ένα σιλικονούχο χρώμα που για τους χύψη λόγους κάνει προβλήματα στην τοιχοποιία μου, όχι, δεν είναι μια ασφαλής λύση για το σπίτι μου. Διότι ο τελικός καταναλωτής δεν γνωρίζει αν εσύ έφτιαξες το σιλικονούχο χρώμα με μια πιο οικονομική ρητίνη σιλικόνης, ξέρει όμως ότι αν το βάλει, πολύ πιθανότητα θα έχει προβλήματα. Και ναι, έχω και εγώ συναντήσει προβλήματα με σιλικονούχο χρώμα. Βέβαια η εταιρεία το επιμελήθηκε και το διόρθωσε αποκαθιστώντας κάθε τι. Ωστόσο όμως δεν μπορούμε να κρύψουμε ότι ναι, και εμείς αντιμετωπίσαμε τέτοια θέματα. Κάνοντάς σου λοιπόν αυτή την εισαγωγή, το τι δηλαδή επικρατεί στην ελληνική αγορά, μπορούμε να πούμε ότι το πρώτο σε προτιμήσεις χρώμα για εξωτερική χρήση είναι το παραδοσιακό ακριλικό, το δεύτερο σε προτιμήσεις που κοντράρει πάρα πολύ είναι το ελαστομερές χρώμα και το τελευταίο σε προτιμήσεις είναι το σιλικονούχο. Τολμώ να πω ότι τα τελευταία χρόνια έχω αποσύρει και τα σιλικονούχα χρώματα από την γκάμα των χρωμάτων που προτείνω στο κατάστημά μου. Και ο λόγος είναι αυτός ακριβώς. Πρέπει να μιλήσω πάρα πολύ, να εξηγήσω πολλά πράγματα και η αλήθεια είναι ότι στο τέλος της γραφής, αν και τα σύγχρονα σιλικονούχα χρώματα των ελληνικών εταιριών είναι πάρα πολύ καλά, σε καμία περίπτωση δεν βάζουμε το χέρι μας στη φωτιά. Πάμε να δούμε όμως ένα-ένα τα προϊόντα μας και να δούμε εάν ο τρόπος με τον οποίο μεταχειρίστηκε τις συγκεκριμένες τεχνολογίες η ελληνική βιομηχανία χρωμάτων συναντάει και την πραγματικότητα η οποία υπάρχει στο χρώμα. Γιατί θα σας πω μία μικρή ιστορία. Κάποτε είχα μία φίλη από την Ιαπωνία και της λέω τότε: εσείς όλοι στην Ιαπωνία πρέπει να χρησιμοποιείτε την τάδε μάρκα κλιματιστικών, μία μάρκα όπου παίζει πάρα πολύ στην Ελλάδα, νούμερο 1 σε πωλήσεις κλπ. Δεν πρόκειται να το αναφέρω, την οποία αγοράζουμε όλοι νομίζοντας την Ιαπωνική. Και μου κάνει: ποια είναι αυτή η μάρκα? Λέω: τι εννοείς? Λέει: δεν την ξέρουμε. Και λέω: παρακαλώ. Μου κάνει: στην Ιαπωνία η νούμερο 1 εταιρεία στα κλιματιστικά είναι η Panasonic. Και ακούγοντας το αυτό κατάλαβα ότι πραγματικά το marketing μπορεί να σου αλλοιώσει τόσο πολύ την αντίληψή σου για την πραγματικότητα, που να νομίζεις ότι χρησιμοποιείς το καλύτερο δυνατό προϊόν, αλλά τελικά να μην είναι. Ή ακόμα περισσότερο, να είναι όλα λάθος. Όταν λοιπόν ήμουνα σε επικοινωνία με το τεχνικό τμήμα της Flugger, έτσι ώστε να παρουσιάσω τις προτάσεις της Flugger για τα ακριλικά χρώματα στην Ελλάδα, παρατήρησα ότι δεν υπήρχε το μονοτικό και χρώμα. Και το θέμα είναι ότι οι άνθρωποι δεν είναι ότι στερούνταν τεχνολογία να βγάλουν ένα μονοτικό και χρώμα, αλλά ήταν πάνω στην κουλτούρα τους ότι το μονοτικό και χρώμα είναι ένα λάθος χρώμα για την εξωτερική τοιχοποιία. Και έρχομαι και αναρωτιέμαι, είναι δυνατόν ένα χρώμα που κάθε χρωματοπωλείο εκεί έξω, κάθε τεχνίτη εκεί έξω, το συστήνει ως το καλύτερο δυνατό χρώμα για εξωτερική τοιχοποιία, να είναι λάθος? Πάμε λοιπόν να τα πιάσουμε ένα-ένα και να δούμε τα προβλήματα και τις παθογένειες που έχει ένα ελαστομερές χρώμα, καθώς και γιατί το σιλικονούχο που πιστεύουμε ότι είναι ένα ελαττωματικό από τη φύση του χρώμα, μπορεί και να είναι η καλύτερη δυνατή επιλογή για τον τοίχο σου. Εξαιρώντας λοιπόν το ακριλικό χρώμα, το οποίο είναι η χρυσή τομή, το οποίο θα σε προφυλάξει από τις εξωτερικές καιρικές συνθήκες, και αν κάπου υπάρχει ένα πρόβλημα υγρασίας εσωτερικό και δεν καταφέρει μέσα από τη διαπνοή του να εξάγει τη συσσωρευμένη υγρασία που έχει η τοιχοποιία σου, πιθανότατα να σκάσει τοπικά και να κάνει αυτό που λέω μικρούς τραυματισμούς, έρχεται το σιλικονούχο χρώμα να κάνει μία τεχνική η οποία λέγεται φασκελοκουκούλωτα. Τι θέλω να πω? Το ελαστομερές χρώμα θα δημιουργήσει στον τοίχο σου μια ελαστική μεμβράνη, η οποία θα τον προφυλάξει τέλεια, μπορώ να σου πω τέλεια, από όλες τις εξωτερικές καιρικές συνθήκες. Θα έρθει δηλαδή η βροχούλα, θα έρθει το χιονάκι, θα έρθει ο ήλιος και θα βρούνε μια αδιαπέραστη ελαστική μεμβράνη. Ποιο είναι όμως το side effect, δηλαδή
είναι ένα τόσο καλό success story? Μάλλον όχι. Σκέψου τον εαυτό σου να έχεις βάλει ένα νάιλον μπουφάν που σε προστατεύει τέλεια από τη βροχή και να ξεκινάς να τρέχεις στη βροχή. Τι θα συμβεί? Ναι, μεν θα σε έχει κρατήσει ασφαλές από την υγρασία της βροχής, αλλά εσύ μέσα σου θα είσαι καταϊδρωμένος. Έτσι λοιπόν, ο τοίχος σου, όταν θα πας και θα του βάλεις το μονοτικό και χρώμα, ναι μεν θα θωρακίζεται από την εξωτερική υγρασία, αλλά εσωτερικά θα ασφιχτιά. Είναι αυτό πάντα λάθος? Γνώμη μου είναι ότι όχι. Δεν είναι πάντοτε λάθος. Δηλαδή, τι θέλω να σου πω? Ότι εάν ο τοίχος σου δεν έχει κανένα απολύτως πρόβλημα εσωτερικής υγρασίας, εάν δηλαδή είναι σε τόσο καλή κατάσταση η τοιχοποιία σου και δεν έχει παρουσιάσει ποτέ κάποιο πρόβλημα, η αλήθεια είναι ότι ούτε με το ελαστομερές πρόβλημα θα παρουσιάσει. Και εδώ έρχομαι και απαντώ σε αυτόν που σκέφτηκε ότι κάτσε ρε φίλε, εσύ τώρα έχεις αρχίσει και λες, αλλά εγώ έβαλα ελαστομερές και είναι όλα μια χαρά. Προφανώς, στις περισσότερες περιπτώσεις, μια χαρά θα είναι όλα. Εδώ όμως πάμε να πιάσουμε την τελειότητα. Πάμε να πιάσουμε την καλύτερη δυνατή λύση που μπορείς να κάνεις για την εξωτερική σου τοιχοποιία. Το αμέσως επόμενο πρόβλημα που θα δημιουργηθεί με την επιλογή ελαστικού ακριλικού για την τοιχοποιία σου θα είναι το φαινόμενο της γόμας. Δηλαδή, το υλικό θα αρχίσει σιγά σιγά μέσα από υψηλές θερμοκρασίες να ζεσταίνεται και να μαλακώνει, κάνοντάς το πρακτικά ένα πόλο έλξης της βρωμιάς. Έτσι λοιπόν, το καυσαέριο, οι σκόνες, οτιδήποτε είναι αυτό που θα βρωμίσει τον τοίχο σου, θα γίνει πολύ ευκολότερο σε ένα ελαστομερές χρώμα που θα έχει φάει 2 χρονάκια, 2 καλοκαίρια ας πούμε, και μέσα από τη μαλακότητα που θα έχει στην επιφάνεια της τοιχοποιίας σου, θα είναι πολύ πιο εύκολο γι' αυτό να λερωθεί και πολύ πιο δύσκολο να καθαριστεί. Ωστόσο, αυτό είναι μια συνθήκη που δύσκολα θα παρατηρήσει κάποιος. Κανείς δηλαδή δεν θα σκεφτεί ποτέ ότι το υλικό που έβαλε λερώθηκε πολύ γρηγορότερα από το προηγούμενο. Θα θεωρήσει δηλαδή ότι όλα αυτά βρίσκονται στη σφαίρα της τύχης. Έτυχε και λερώθηκε και δεν καθαρίζει. Δεν πιστεύω ότι θα το σχετίσει ποτέ, ίσως μέχρι αυτό το βίντεο, με την επιλογή υλικού που έβαλε στην εξωτερική του τοιχοποιία. Το debate, λοιπόν, που έρχεται να σου κάνει το εκάστοτε σιλικονούχο χρώμα είναι το εξής. Το σιλικονούχο χρώμα έρχεται να σου δημιουργήσει μια τέλεια ασπίδα, εφόσον μιλάμε για ένα σοβαρό σιλικονούχο χρώμα. Διότι θα πρέπει να ξέρεις ότι για να πας σε ένα καλό σιλικονούχο χρώμα, θα πρέπει να το πληρώσεις και αδρά. Δηλαδή, δεν θα σε συμβούλευα να πας και να βρεις ένα σιλικονούχο χρώμα το οποίο θα κόστιζε περίπου 60 με 70 ευρώ. Εάν και αυτή είναι η τιμή που παίζει, θα σε προέτρεπα να πας σε ένα εισαγόμενο σιλικονούχο χρώμα. Υπάρχουν κάποια στην αγορά και θα σου έλεγα το εξής. Σιλικονούχο χρώμα ίσον ακριβό σπορ. Πόσο όμως μπορεί να κάνει το σιλικονούχο χρώμα έναν γερασμένο τοίχο, έναν πολυβαμμένο τοίχο να αναπνεύσει? Υπάρχει περίπτωση να πετάξεις και τα λεφτά σου, να πας και να πεις δηλαδή θα πάω να αγοράσω ένα σιλικονούχο χρώμα από τη Φλούγκερ ας πούμε, το οποίο μπορεί να κάνει 120 ευρώ ο κουβάς και θα πάνε αυτά τα λεφτά για πέταμα. Κι όμως, μπορεί να συμβεί και αυτό. Τι θέλω να σου πω? Για να υπάρχει λογική στο σιλικονούχο χρώμα, πρέπει το χρώμα του σε όλα τα επίπεδα, από το σοβά μέχρι την τελική επιφάνεια, να έχει συνθήκες οι οποίες να επιτρέπουν τη διαπνοή. Εάν παράδειγμα έβαφες κάθε 4-5 χρόνια με ελαστομερή χρώματα και πας και βάλεις μετά σιλικονούχο, δεν έχεις κάνει απολύτως τίποτα. Καλύτερα δηλαδή να έβαζες ένα ακριλικό χρώμα ή να έβαζες ένα ελαστομερές και πάλι χρώμα. Ο λόγος είναι πολύ απλός. Για να πετύχουμε την τέλεια διαπνοή της τοιχοποιίας, ιδανικά θέλουμε έναν σιλικονούχο σοβά, δηλαδή πρέπει να ξεκινήσουμε από το σοβά, ένα αστάρι που μπορεί να είναι ή όχι σιλικονούχο, αλλά όπως και να έχει να μας εξασφαλίζει την τέλεια διαπνοή από το σοβά, το στόκο και το τελικό χρώμα, να λειτουργεί δηλαδή ως μια τέλεια γέφυρα που αναπνέει μέχρι τον τελικό προορισμό της τοιχοποιίας που είναι το σιλικονούχο χρώμα και τοποθετώντας και το σιλικονούχο χρώμα ως το τερματικό μέσο αυτής της σύνθεσης να έχουμε για τον τοίχο μας μια τέλεια διαπνοή. Αυτό θα μας εξασφαλίσει ότι αν έχουμε μια υγρασία εσωτερική, μια ανιούσα υγρασία, θα εκτονωθεί πάρα πολύ γρήγορα και δεν θα μας κάνει ζημιές ούτε στο σοβά αλλά ούτε και στη τοιχοποιία μας με τον έναν ή τον άλλον τρόπο.
Από την άλλη όμως, μπορεί να συμβεί και το εξής. Ένας παραμελημένος για χρόνια τείχος μπορεί να δημιουργήσει τις άριστες συνθήκες για να μπει ένα σιλικονούχο χρώμα. Τι θέλω να πω. Το χρώμα που μένει εκτεθειμένο σε μια εξωτερική επιφάνεια για πολλά χρόνια, όταν πιάνει δηλαδή τη δεκαετία του, ξεκινάει σιγά σιγά και ας πούμε αποσυντίθεται, κυμολιάζει. Ξεκινάει δηλαδή να χάνει τους πλαστικοποιητές τους, να χάνει την ελαστικότητά του, να έρχεται παράδειγμα πιο κοντά στις ιδιότητες του στόκου. Δηλαδή μπορεί και να το πιάσει με το χέρι σου και να σου αφήσει ένα απαλό ίχνος σκόνη. Το φαινόμενο δηλαδή που ονομάζουμε κυμολίας. Τι έχει συμβεί σε αυτήν ακριβώς την περίπτωση. Ο τοίχος σου, σε συνδυασμό με τα χρώματα που έχεις χρησιμοποιήσει για να τον βάψεις, σου ανασένει πλέον τέλεια. Μάντεψε όμως και κάτι άλλο. Και ό,τι νερό πάει θα σου το πιει τέλεια. Άρα και εξάγει νερό, αλλά και εισάγει νερό. Σε αυτή λοιπόν την περίπτωση έχουμε καταφέρει να ξανακάνουμε τον τοίχο μας να αναπνέει, επειδή πολύ απλά τον παρατήσαμε στην τύχη του. Όμως δεν έχουμε καμία ασπίδα από τις εξωτερικές καιρικές συνθήκες. Εάν λοιπόν εκεί κάνουμε χρήση ενός πολύ καλού ασταριού εμποτισμού, θα καταφέρουμε να συνδέσουμε όσο το δυνατόν καλύτερα γίνεται τις παλιές βαφές. Δεν μπορώ βέβαια να σου εξασφαλίσω ότι αυτό το αστάρι θα φτάσει να πάει στο σοβά. Εάν όμως έχουμε έναν τοίχο χωρίς τραυματισμούς, ένα καλό αστάρι εμποτισμού θα σου εξασφαλίσει ότι σε συνδυασμό με μία σιλικονούχα βαφή θα οδηγήσει σε έναν τοίχο που εκμεταλλεύεται σε πολύ υψηλό βαθμό τις ιδιότητες του σιλικονούχου ακριλικού χρώματος. Έτσι λοιπόν, εσύ που αμπέλησες τον τοίχο σου, που τον παράτησες στη μοίρα σου, που νομίζεις ότι έχουν περάσει 3 χρόνια από τότε που τον έβαψες τελευταία φορά, αλλά έχουν περάσει 12, αυτό συμβαίνει να ξέρετε σε όλους, μπορείς να έχεις τις συνθήκες για να χρησιμοποιήσεις ένα ακριβό σιλικονούχο χρώμα και μετά να ράξεις άλλα 12-13 χρόνια, αυτή τη φορά όμως παρέχοντάς σου την καλύτερη δυνατή προστασία που γίνεται. Και κάπου εδώ θα σου κάνω ένα πολύ μικρό διάλειμμα για να σου πω ότι από φέτος ξεκινάμε πλέον να λαμβάνουμε ως Expand Works. Το Works το κόλλησα στο Expand έτσι ώστε να μπραντάρω ελαφρώς διαφορετικά τις δομικές εργασίες που θα αναλάβουμε και τις δικές σου δομικές εργασίες. Εάν λοιπόν θέλεις να φτιάξεις εσωτερική τοιχοποιία, εξωτερική τοιχοποιία ή ακόμα και να κολλήσεις πλακάκια ή να κάνεις και θερμοπρόσωψη και να ανακαινήσεις το μπάνιο σου και δεν θέλεις πλέον να αφήσεις τα πράγματα στην τύχη τους, μπορείς να τσεκάρεις το link από κάτω ή μπορείς να μας καλέσεις στα τηλέφωνα που θα βάλω και να σου δώσουμε μία προσφορά αφού εξετάσουμε το χώρο σου εντελώς δωρεάν. Μαζί θα επιλέξουμε το καλύτερο δυνατό για την τοιχοποιία σου ή, εάν έχεις χαμηλό budget, την καλύτερη budget λύση. Μετριότητες δεν πρόκειται να αναλάβουμε, δηλαδή εάν κάποιος θέλει να μας πει ότι θέλουμε να κάνουμε κάτι το οποίο είναι λίγο χύμα, λίγο πλάκωμα, η αλήθεια είναι ότι δεν θα ασχοληθούμε. Αυτό που έθεσα στο project του Expand Works ως τη βάση, ως το basic δηλαδή για να λάβουμε μια δουλειά, είναι ότι αυτό που οι άλλοι λένε η καλή μου ποιότητα, εμάς είναι ο πάτος. Δηλαδή το να λάβουμε μια δουλειά με τα κλασικά ελληνικά καλά χρώματα της αγοράς και σύμφωνα πάντα με το γούστο του πελάτη, γιατί όπως έχω εξηγήσει κάτι δικιά μου θεωρία, πάνω κάτω αυτά είναι όλα. Για μας θα αποτελεί την οικονομική μας πρόταση. Με την καλύτερη μας πρόταση να πηγαίνει σε χρώματα επίπεδου Pratt & Lambert και την πολύ καλή μας να πηγαίνει σε κάποια σειρά χρωμάτων ανάλογη της Flugger μέχρι τουλάχιστον η Flugger να έρθει στην Ελλάδα. Πάμε λοιπόν να συνεχίσουμε στο βίντεο και να δούμε πώς η Flugger θεωρεί ότι πρέπει να βάφουμε τους εξωτερικούς μας τοίχους. Η Flugger λοιπόν επικεντρώνεται σε 2 μόνο επιλογές. Το παραδοσιακό ακριλικό που, εάν παρέλειψα να το αναφέρω, έχει μια καλή διαπνοή και το σιλικονούχο το οποίο έχει μια εξαιρετική διαπνοή. Το παραδοσιακό ακριλικό της δεν είναι άλλο από το Facade Resist, ενώ το σιλικονούχο ακριλικό της δεν είναι άλλο από το Impredur. Και δυστυχώς το Impredur δεν το έχουμε ανάμεσά μας και ο λόγος δεν είναι ότι δεν μας το έστειλε. Μια χαρά δηλαδή μας τα στείλανε όλα οι άνθρωποι, αλλά δεν μου το είχαν τικάρει για βίντεο. Μέχρι λοιπόν να γίνει αυτό το βίντεο, προέκυψε η ανάγκη να βάψουμε το δικό μας εξοχικό στην Τρίπολη, την οποία Τρίπολη ο πεθερός μου αποκαλεί καταραμένο τόπο, γιατί μπορεί σε όλη την Ελλάδα να ψήνει 40 βαθμούς και στην Τρίπολη να ρίχνει καρεκλοπόδαρα. Είναι αλήθεια λοιπόν ότι ήθελα να χρησιμοποιήσω την καλύτερη δυνατή λύση για τους εξωτερικούς τοίχους στο εξοχικό μου, οπότε αφού βέβαια πήρα το OK και από τους φίλους μου τους Σκανδιναβούς,
Χρησιμοποίησα το Impredur για προσωπική μου χρήση. Κατανοείτε ότι μπορούσα να χρησιμοποιήσω όποιο πρακτικά υλικό ήθελα, δεν μου ήταν για εμένα πρόβλημα. Ήθελα όμως να έχω την καλύτερη δυνατή προστασία στον τοίχο. Είχα και την τύχη ότι το σπίτι είχε μείνει για πολύ καιρό με το σοβά, δεν είχε περαστεί ποτέ κανένα υλικό. Οπότε εκμεταλλεύτηκα και το αστάρι Facade Armoring, ένα αστάρι που κάνει αυτό που κάνει στην Ελλάδα το μονωτικό και χρώμα. Τι έκανε δηλαδή, μου έκλεισε όλες τις τριχοειδή ρογμές, εμπόδισε την επιφάνεια και δημιούργησε την απόλυτη γέφυρα για να δεχτεί μετά το σιλικονούχο χρώμα. Ωστόσο, μπορεί να μην το έχουμε εδώ, αλλά εγώ θα σας μιλήσω και για τα δύο αυτά προϊόντα. Έτσι, μπορεί να απουσιάζει από την παρέα μας το Impredur, ωστόσο είναι εδώ το Resist, αλλά και τα προϊόντα μετάλλου για τα οποία θα σας μιλήσω στο τέλος αυτού του βίντεο. Η προσέγγιση της Flugger λοιπόν στην εξωτερική τοιχοπία, όπως και στην εσωτερική, δεν θα μπορούσε να χαρακτηριστεί τίποτα λιγότερο από πανεπιστημιακή. Οι άνθρωποι δηλαδή δουλεύουν τα προϊόντα τους με το γράμμα του νόμου. Πολλές φορές τους είπα ότι στην Ελλάδα αυτό που δεν μας αρέσει είναι να βάζουμε προϊόντα που δεν θέλουν αστάρι. 2 σε 1, 3 σε 1 και ούτω καθεξής. Και αυτό επεκτείνεται σε όλο το φάσμα του χρώματος, αφού ό,τι χρώμα σου λέει ότι πιάνει παντού, πουλάει σαν ψωμοτήρι στα χρωματοπωλεία. Όμως, όταν μια εταιρεία θέλει να έχει το όνομά της ψηλά, χωρίς βέβαια να ακυρώνω μια οποιαδήποτε άλλη εταιρεία, χρειάζεται να πάρει και αντίστοιχα δύσκολες αποφάσεις. Μια δύσκολη λοιπόν απόφαση είναι να βάλει στην άκρη το marketing και να πει ότι ξέρεις κάτι, εγώ θέλω να παράγω υλικά σύμφωνα με αυτές τις προδιαγραφές που θα μου δώσουν στο αποτέλεσμά μου 15 χρόνια διάρκεια ζωής. Διότι όλα τα προϊόντα της Flugger σου λένε ότι θα κρατήσω σε εξωτερικές συνθήκες για 15 χρόνια. Ποια 10 δηλαδή που λέγαμε πριν γιατί στην Ελλάδα και 5 να φτάσεις, ευχαριστημένος θα είσαι. Κάτω από αυτή λοιπόν τη συνθήκη, το όλα σε ένα νοικοκυρεμένα για τη Flugger δεν είναι το μονωτικό και χρώμα, αλλά είναι ένα παραδοσιακό ακριλικό. Η καλύτερη της δηλαδή πρόταση για ένα εξωτερικό τοίχο, έτσι ώστε να μπορεί να ανταπεξέλθει συνολικά στις προκλήσεις των καιρικών συνθήκων, είναι το παραδοσιακό ακριλικό. Αυτό δηλαδή που θα σου δώσει μια καλή διαπνοή και μια εξαιρετική προστασία για όλες τις εποχές του χρόνου. Ξεκινώντας την επισκευή του τοίχου, η Flugger ξεκινάει με έτοιμο στόκο, σε καμία περίπτωση δηλαδή την παρετίνα που έχουμε εμείς σήμερα και τη βάζουμε παντού, ο οποίος στόκος της μπορεί να περαστεί και με ρολό αλλά και με σπάτουλα. Σου επιτρέπει δηλαδή να γεμίσεις και να επιπεδώσεις τις επιφάνειές σου με ένα ρολό από μεγάλη απόσταση, χωρίς παράδειγμα να χρειαστεί να στήσεις μία σκαλωσιά για να κάνεις τα μικρομερεμέτια σου. Εν συνεχεία, σε καμία περίπτωση δεν ασχολούμαστε με αυτό το διάολο, με αυτήν την κατάρα για εμένα στο ελληνικό χρώμα που είναι αυτό το ακριλικό αστάρι πλαστικού. Ρε παιδιά δηλαδή, για όνομα του Θεού, είναι δυνατόν 4 ευρώ ένα ακριλικό αστάρι, με το οποίο αραιώνεται σε άλλα 3-4 λίτρα νερού, δηλαδή πληρώνεις με 4 ευρώ 5 κιλά αστάρι, να σου δώσει αντοχές σε εξωτερικούς τοίχους. Μιλάμε μόνο για αστάρι εμποτισμού, αστάρια τα οποία επιδέχονται πολύ λίγη αραίωση. Το maximum που μπορείς να φτάσεις είναι το 50%. Κάποιες φορές θα περνάμε και αναραίωτα, ανάλογα κάθε φορά με την οδηγία της εταιρείας και θα σου επιτρέψουν να πάρεις τον καλύτερο δυνατό εμποτισμό, είτε περιέχουν νανοσωματίδια, είτε περιέχουν μικροσωματίδια. Αν θέλετε τη γνώμη μου, όλα αυτά είναι λίγο marketing. Σημασία έχουμε να έχουμε ένα πολύ καλό εμποτισμό, να δέσουμε δηλαδή τις στρώσεις του τοίχου και να φτάσουμε στην απόλυτη γέφυρα με το ακριλικό μας χρώμα. Για οποιαδήποτε λοιπόν περίπτωση εξωτερικής βαφής έχουμε το Resist. Ενώ εάν το σπίτι που θα βάψουμε είναι σε μέρος που επικρατεί, προσέξτε τι λέω, επικρατεί η υγρασία έναντι των άλλων καιρικών συνθήκων, έχουμε να κάνουμε δηλαδή με ένα νησί, έχουμε να κάνουμε με την Τρίπολη που ανέφερα και πριν, έχουμε να κάνουμε ένα χώρο που δέχεται συνέχεια βροχές, που έχουμε συνέχεια υγρασία στην ατμόσφαιρα, τότε θα πάμε στο σιλικονούχο. Για τη Flugger η προετοιμασία για έναν τοίχο που θα βαφτεί με σιλικονούχο χρώμα είναι η ίδια όπως με αυτήν στην οποία θα χρησιμοποιήσουμε το Resist. Για τα ελληνικά δεδομένα όμως πρέπει να ξέρετε ότι έχουμε αστάρια που έχουν μέσα σιλικόνη, έχουμε σιλικονούχους σοβάδες, έχουμε δηλαδή μια αρμονία στην επιλογή
προϊόντων, ώστε να καταλήξουμε και στη σιλικονούχα βαφή. Και τώρα θέλω να σου μιλήσω ειλικρινά. Πριν κάνω αυτό το βίντεο, ήμουνα σε φάση γιατί ρε φίλε δεν έχουν και ένα ελαστομερές. Δηλαδή, πώς εγώ τώρα θα καλύψω αυτό το κενό. Και η απάντηση ήταν πάρα πολύ απλή, με το διάβασμα. Έπρεπε δηλαδή να κάτσω και να μάθω γιατί μια τόσο μεγάλη χρωματοβιομηχανία έχει αποφασίσει να μην έχει στην γκάμα της ένα από τα νούμερο 1 σε πωλήσεις χρώματα που υπάρχουν τουλάχιστον στην Ελλάδα. Τα 2 σε 1, 3 σε 1 και ούτω καθεξής. Μετά από όλα αυτά λοιπόν θα ξαναπρότεινα εγώ ελαστομερές. Τι θα έλεγα για ένα σιλικονούχο χρώμα σε έναν πελάτη που θα ερχόταν αύριο να μου ζητήσει ένα υλικό για να βάψει το σπίτι του. Η αλήθεια είναι πως το ελαστομερές χρώμα, εάν και υστερεί σε πάρα πολλά σημεία, πάρα αυτά, δουλεύει πολύ καλά σε αυτό που λέμε πλακωματάκι. Εάν δηλαδή ζεις σε μία πόλη, το μόνο ελάττωμα που ενδεχομένως θα δεις από ένα σιλικονούχο χρώμα είναι οι ρήποι οι οποίοι θα αγκαλιάσουν τον τοίχο σου και σιγά σιγά θα φαίνεται όλο και πιο λερωμένος. Σημαίνει ότι δεν θα αφόριζα το ελαστομερές χρώμα, απλά θα γνωστοποιούσα σε κάποιον και αυτά τα αρνητικά του σημεία, έτσι ώστε να ξέρεις πολύ καλά ότι το χρώμα που θα σε βολέψει παράλληλα θα έχει και κάποια μελανά σημεία τα οποία θα κληθείς να αντιμετωπίσεις με την πάροδο του χρόνου. Σε καμία περίπτωση βέβαια σε τοίχους που έχουν εγκλωβισμένη υγρασία και σε καμία περίπτωση για σπίτια που είναι κοντά στη θάλασσα, ακόμα και αν είναι στην Αθήνα. Εκεί θα προτιμούσα ένα πολύ δυνατό ακριλικό ή ακόμα καλύτερα ένα πολύ υψηλής ποιότητας σιλικονούχο χρώμα. Ολοκληρώνοντας, επειδή πιστεύω ότι καλύψαμε σε μεγάλο βαθμό τις απορίες που θα μπορούσες να έχεις για την εξωτερική τοιχοποιία, θα πούμε και δύο πραγματάκια για τα κάγκελά σου. Όπως μπορεί να έχεις δει σε βίντεο που έχουμε κάνει στην Craft Paints σχετικά με τα χρώματα 3 σε 1, πάμε πάλι 2 σε 1, 3 σε 1, 5 σε 1, είναι πάρα πολύ δημοφιλή στην Ελλάδα όλα αυτά τα χρώματα που κάνουν κατευθείαν στη σκουριά. Τονίσαμε όμως, και το επαναλαμβάνω και τώρα, ότι είναι διαφορετικό να έχουμε μια μεταλλική επιφάνεια που είναι βαμμένη, να έχει σκουριές εδώ και εκεί και τότε να χρησιμοποιήσουμε ένα χρώμα το οποίο είναι 3 σε 1. Η Flugger πάει και εδώ με το γράμμα του νόμου, δεν θα μπορούσε να κάνει διαφορετικά άλλωστε, παρουσιάζοντάς μας ένα έτοιμο προς χρήσης αντισκοριακό αστάρι μετάλλου και ολοκληρώνει με ένα παραδοσιακό σκληρό ταχυστέγνωτο και γυαλιστερό ντουκόχρωμα. Ένας συνδυασμός δηλαδή που θα σου εξασφαλίσει τη μέγιστη διάρκεια ζωής και για τις μεταλλικές σου επιφάνειες. Συνοψίζοντας λοιπόν το τι μάθαμε σήμερα. Πολλές φορές το να γνωρίζεις τον δρόμο για να κάνεις ένα επιτυχημένο υλικό δεν σημαίνει ότι θα δημιουργήσεις και ένα επιτυχημένο υλικό. Και ο λόγος είναι πάρα πολύ απλός. Το να ξέρεις πως να φτιάχνεις μια ωραία πίτσα δεν συνεπάγεται ότι θα τη φτιάξεις κιόλας. Θα πρέπει να πας και να επιλέξεις τις καλύτερες δυνατές πρώτες ύλες για να έχεις το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Στην Ελλάδα λοιπόν για χρόνια το σιλικονούχο χρώμα έχει υποφέρει, έχει βγάλει κακό όνομα και δυσφημείται όχι άδικα, διότι προσπαθήσαμε να δημιουργήσουμε σιλικονούχα χρώματα που να τα πουλάμε 50 και 60 ευρώ. Στην πράξη έχουμε δει ότι και αυτό δεν πήγε πάρα πολύ καλά, αλλά δεν χρήζουν και τη συμπάθειας τόσο των μαστόρων όσο και πολλών ιδιωτών. Αν και λοιπόν στην Ελλάδα έχουμε πάρα πολύ καλής ποιότητας χρώματα, έχουμε παρουσιάσει εξαιρετικά προϊόντα ήδη μέσα σε λιγότερο από ένα χρόνο σε αυτό το κανάλι, ωστόσο στο άθλημα των σιλικονούχων χρωμάτων είμαστε δυστυχώς πολύ πίσω στον ανταγωνισμό. Ενώ έχουμε πει και άλλες φορές πως αν και θεωρούμε τον εαυτό μας έναν έξυπνο λαό, πολλές φορές μασάμε το marketing νομίζοντας ότι κάναμε το καλύτερο deal με ένα budget προϊόν. Παιδιά, ένα πράγμα θέλω μόνο να θυμάστε. Μυστικές συνταγές δεν υπάρχουν. Ένα υλικό που θα κάνει 50 ευρώ δεν θα αντικαταστήσει ποτέ ένα υλικό που κάνει 120 ευρώ. Υπάρχει λόγος για όλα. Και ακόμα και αν ένα υλικό που έρχεται εισαγόμενο, και ναι, έχουν μπει επάνω του κάποιοι δασμοί ίσως, έχει μπει το κέρδος του εισαγωγέα και πάλι από 120 ευρώ ποια να ήταν η αξία του. 90, μιλάμε για τα διπλά λεφτά. Προσέξτε λοιπόν που επενδύετε τα λεφτά σας και όταν καταλήξετε σε μία επιλογή για τον εξωτερικό σας ή τον εσωτερικό σας χώρο ή τις μεταλλικές επιφάνειες, αυτή να ανταποκρίνει τις προδιαγραφές του
του budget το οποίο έχετε επιλέξει να διαθέσετε. Πάμε λοιπόν να κλείσουμε με το giveaway και αυτού του βίντεο. Θα έχουμε λοιπόν ένα giveaway από τη Flugger, το οποίο όμως θα το κάνουμε εξ ολοκλήρου στο Instagram. Αυτή τη φορά δηλαδή θέλουμε απλά να είστε εγγεγραμμένοι στο κανάλι μας στο YouTube και στο post του Instagram, στο οποίο θα έχω και το link από κάτω, θα έχετε τη δυνατότητα να κερδίσετε 2 κουβάδες Resist αξίας 240 ευρώ, 2 τρίλιτρα αστάρι και ένα Flutex Pro για να κάνετε τα ταβανάκια κάτω από τα μπαλκονάκια σας. Δεν το ανέφερα, είναι ένα basic ακριλικό από τη Flugger. Ανοίξτε λοιπόν το Instagram και Νίκος XP να βάλετε, θα βρείτε καρφιτσωμένο το post του διαγωνισμού. Πάρτε μέρος εκεί πέρα, θα έχω γράψει και τις οδηγίες στο Instagram. Μην ξεχάσετε για οποιαδήποτε εργασία Expand Works και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Να είστε όλοι καλά παιδιά.